τελείωσαν το Μάιο του 1945, τα σχολεία ανοίξανε το Σεπτέμβριο, 15 Σεπτεμβρίου περίπου, μετά του Σταυρού, ανοίξαν τα σχολεία. Λοιπόν, και μπήκαμε στην πρώτη τάξη. Επειδή ήταν τα σχολεία κλειστά λόγω του πολέμου, 44, 43, 40, ξέρω εγώ τι, τα παιδιά καθυστερήσαν και μπήκανε μεγάλα στο σχολείο. Στην πρώτη τάξη είχαμε έναν άνθρωπο που ήταν 20 χρονών, 25 χρονών. Και πολλά. Λοιπόν, και οι δασκάλοι μας όλοι ήταν Έλληνες, χαρτίτες. Ήταν ο Παυλίδης, ο διευθυντής ήταν ο Παυλίδης, ο Ευάγγελος του Κουβαρδά, Ηρακλήδης, ο Καραγιάννης ο Κρεμαστενός και η Μαριάτη η Χρυσοβέργη, ναι, δασκάλα, και ο Παγκάς. Αυτοί ήταν, ναι. Έχουν φοιτήσει πάρα πολλά παιδιά, πάρα πολλοί, και έχει βγάλει πάρα πολλούς επιστήμονες ο Παυλίδης. Ο δάσκαλος μου λέει, έκανα στον δάσκαλο του Παυλίδη, έκανα στον δάσκαλο του Παυλίδη. Και περισσότεροι ήταν οδοντίατροι, φαρμακοποιοί και ιατροί. Η Ρόδος είχε 4 φαρμακεία, 5, και ήταν οι φαρμακοποιοί όλοι χαρτίτες. Ο Διογέννης έκαμε εδώ πέρα. Όλοι αυτοί είναι μαθητές. Ο Φάνος Κατσαφάνος, ο Αλέξανδρος Διάκος, όλοι αυτοί ήταν μαθητές του Παυλίδη. Ήταν αυστηροί δάσκαλοι. Γι' αυτό πολλά παιδιά όσα πήγανε, όσα προχωρήσανε, γιατί είχαμε αυστηρούς δασκάλους. Τρώγαμε και πότε. Γι' αυτό γεννήκαν οι άνθρωποι. Ήμασταν πολλά παιδιά τότε. Αφού να σου πω αριθμό δεν μπορώ, αλλά να σου πω, πηγαίναμε στην εκκλησία κατά διάδες. Και ήταν οι πρώτοι στην πόρτα του Αγίου Νικολάου και οι άλλοι ήταν εδώ. Σε διάδες. Τόσα παιδιά είχαμε εδώ. Είμαστε πολλοί τότε. Γεννήθηκα το 1943 στη Χάλκη και μπήκα στο σχολείο το 1950. Με αρκετά παιδιά, γύρω πρώτη Δευτέρα και συνεχίσαμε μέχρι και την έκτη γύρω στα 70, ακόμα και 80 δεν κάνω λάθος, στον αριθμό. Εξατάξιο γυμνάσιο, με δασκάλους, την πρώτη τάξη τη Μαριάθη τη Χρυσοβέργη, στη συνέχεια και όλους τους χαλκίτες που είχαμε εδώ, τον Ευάγγελο τον Ηρακλήδη, τον Καραγιάννη τον Κρεμαστινό, τον Γιάννη κανονικά, αλλά εμείς Καραγιάννη τον ξέραμε, και ένα κριτικό δάσκαλο τον Βερυβάκη. Ο Παυλίδης είχε φύγει όταν είχα εγώ μπει στο σχολείο. Αποφοίτησα το 1956 και όλα τα παιδιά όταν αποφοιτούσαμε δεν υπήρχε πια γυμνάσιο στη Χάλκη, πηγαίνανε στη Ρόδο, άλλος για τέχνη αν ήθελε και άλλος για το γυμνάσιο να προχωρήσει, ή στα Καράβια σε κάποια ναυτική σχολή. Παράλληλα θέλω να πω ότι πριν το 1950, επισκεπτόμενοι πάντα το χωριό με τους γονείς μου, λειτουργούσε το σχολείο στο χωριό με δασκάλους τον Ευάγγελο τον Ηρακλήδη και τον Βασιλείο τον Πιπίνο, ο οποίος ήταν και παπάς. Άρα και εκεί στο σχολείο οι οικογένειες οι οποίες υπήρχαν και ζούσαν στο χωριό είχαν το δικό τους το σχολείο, όπως τα παιδιά βέβαια από την άλλη μια εκείνα ερχόντουσαν στο σχολείο, γιατί δεν ξέρω αν το έχει πει κάποιος, υπήρχαν 100 οικογένειες στην άλλη μια. Καταλαβαίνετε ότι οι οικογένειες τότε είχαν τουλάχιστον 5 παιδιά. Εκείνα λοιπόν όλα τα παιδιά ερχόντουσαν στο σχολείο εδώ της Χάλκης και στις διακοπές γυρίζαν πίσω στην άλλη μια.
μαθητές πολλοί, γι' αυτό λέω ότι το νούμερο μπορεί να είναι και 80 παιδιά. Από εκεί και ύστερα όμως, από την ηλικία τη δική μας και μετά, λίγο άρχισε το σχολείο να πέφτει. Έφυγαν οι δικοί μας δάσκαλοι, ο Ευάγγελος Ερακλήδης και ο Καραγιάννης, πήγαν στη Ρόδο. Αντικαταστάθησαν όμως με δασκάλες από την Κρήτη και όπως συνεχίζει μέχρι σήμερα το Υπουργείο να φροντίζει για τους δασκάλους και τώρα βέβαια για τους καθηγητές. Κάποια στα παιδιά που είχαν γεννηθεί το 1936 και μετά και είχαν τελειώσει το σχολείο, λειτουργήσε ένα τμήμα γυμνασίου και μάλιστα συγκεκριμένα λειτουργήσε στο Δήμο της Χάλκης, σε μία αίθουσα του Δήμου, όπως και μία αίθουσα γινόταν ιατρείο, μία αίθουσα ήταν για το γυμνάσιο. Δεν συνέχισε όμως, ήταν μόνο πρώτη γυμνασίου και εκεί σταματούσε. Πολλούς από τους συμμαθητές μου δεν ζουν όλοι αυτή τη στιγμή, αλλά υπάρχουν ακόμα τα παιδιά που έρχονται, που επισκέπτονται τη Χάλκη και δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Έμεινα όλο το δημοτικό σχολείο στο νησί μου και στην τελευταία τάξη είχε γίνει παράρτημα Φενετοκλείου Γυμνασίου. Στο χωριό πραγματικά έγινε σχολείο, κράτησε περίπου 2 χρόνια και μετά έκλεισε. Είχε περί τους 35 με 40 μαθητές. Αυτό ήταν το σχολείο που λειτουργήσε στο χωριό. Εδώ στον Εμποριό είμαστε 237 μαθητές όταν εγώ ήμουνα στο σχολείο εδώ κάτω. Και διευθυντής μας ήταν πάντα ο Μορφοπός ο Παυλίδης, τον οποίο λατρεύαμε όλοι μας, γιατί ήταν όχι μόνο δάσκαλος, αλλά ήταν και στοργικός πατέρας όλων των παιδιών. Και εκείνο που δεν θα ξεχάσω όσα χρόνια και ας ζω, ήταν όταν τελειώναν τα παιδιά την τελευταία τάξη του δημοτικού σχολείου, τα αγκάλιαζε, τα φιλούσε, τους εύχεται ό,τι το καλύτερο στη ζωή τους με δάκρυα στα μάτια. Αυτή ήταν η ζωή μας στο δημοτικό σχολείο. Οι μετανάστες στην Αμερική Χαλκίτες μάζευαν λεφτά και είχαμε ιδιωτικό εισίτιο στο Δημοτικό Σχολείο Χάλκης και ταΐζαμε περίπου τους 87 με 90 μαθητές. Συν 5-6 γυναικούλες άπορες. Το συσίτιο αυτό κράτησε περί τα 18 ολόκληρα χρόνια. Λοιπόν, πήγα στο Δημοτικό Σχολείο στη Χάλκη το 1972, πρώτη τάξη, και θυμάμαι ότι είχα δασκάλα τη Βαρβάρα. Ήταν διθέσιο τότε και ήταν 2 τάξεις μέσα εδώ και το γραφείο. Και είχαμε και ένα χώρο που θυμάμαι κάναμε την ανθρωπολογία. Η δασκάλα μας ήταν πολύ αυστηρή. Ήμασταν πρώτη, τρίτη, τετάρτη νομίζω σε μία τάξη και οι υπόλοιπες στην άλλη τάξη, και στην άλλη τάξη ήταν ο άντρας της. Δηλαδή ήταν ένα ζευγάρι δασκάλα.
Θυμάμαι ότι όταν αρχίσαμε να γράφουμε μας έβαζε σελίδες να γράφουμε το α, ας πούμε, ή το αβ ή κάποια λέξη. Εγώ είχα κουραστεί μια μέρα και έγραψα 2,5 σελίδες και επειδή δεν έγραψα 4, έπιασε μια βέργα μεγάλη και με χτύπησε στα χέρια και από τότε δεν το ξανάγραφα, να έγραφα παραπάνω από ό,τι μου έλεγε. Δεν ήταν φυσικό να μας δέρνουν. Τα άλλα παιδιά τα βάζανε και στεκόντουσαν με το ένα πόδι για τιμωρία. Την προπαίδεια την έμαθα από τιμωρία. 100 φορές σε μία φορά τα μία γραψά και την έμαθα σε μία μέρα. Γενικά ήταν πολύ αυστηρά. Τελείωσα το 1977 και πήγα σε Σύμη για γυμνάσιο. Φύγανε πολλές οικογένειες τότε, στην ηλικία που ήμουν εγώ, φύγανε οι μητέρες με τα παιδιά για να πάνε γυμνάσιο. Εγώ φύγα μόνη μου με την αδερφή μου. Τώρα για πιο παλιά από μένα, θυμάμαι τον μπαμπά μου δηλαδή και μου έλεγε ιστορίες. Ήταν ακόμα πιο αυστηρά, δεν τελειώναν τις τάξεις. Πρωτοήρθα σε αυτό το σχολείο το 2001, που ήταν και ο πρώτος μου διορισμός. Για μία χρονιά τότε, μετά επανήλθα ως διευθυντής πια το 2010 και μέχρι σήμερα είμαι εδώ. Αυτό το σχολείο ως γυμνάσιο λειτουργούσε κάπως αποσπασματικά, σαν παράρτημα, που στεγαζόταν όμως σε σχολεία της Ρόδου. Στο Βενετόκλειο, στο πρώτο γυμνάσιο, το 85 για παράδειγμα, και πιο πριν και αρκετά πιο πριν, έχουμε μαρτυρίες ανθρώπων που φοιτήσαν στο Βενετόκλειο το 1950, 60 και μετά ολοκληρώθηκε σαν ίδρυση μονάδα σχολικής πολύ πιο πρόσφατα, το 1996 πλέον. Από το 1996 και μετά άρχισαν και ιδρύονταν και οι τάξεις του Λυκείου. Με διαφορετικά φεκ, δηλαδή μέχρι το 1997, αν θυμάμαι καλά, που λειτουργεί πια ως ενιαία μονάδα γυμνάσιο με λυκειακές τάξεις. Είχα την τύχη όταν ανέλαβα το 2010 να γνωρίσω τον Σωκράτη το Φανουράκη. Για πολλά χρόνια πριν από τότε τον γνώριζα, αλλά δεν είχε τύχει να τον δω. Τον γνώριζα γιατί στην Ένωση Χαλκιτών Αθήνας Πειραιά που εκπροσωπώ και εκπροσωπούσα τότε, ζητούσαμε συνδρομές, βοήθεια και μας έκανε σε όλους μας εντύπωση ότι ο Σωκράτης πάντα έδινε χρήματα χωρίς να του ζητήσεις πολλά, τη συνδρομή του δηλαδή, και βοηθούσε σε κάθε περίπτωση που χρειαζόταν κάποιος χρήματα ή άλλου είδους βοήθεια. Τότε όμως τον πήρα τηλέφωνο, δεν σας κρύβω, με πολύ δισταγμό, γιατί θα του ζητούσα πάλι κάτι για το σχολείο αυτή τη φορά. Μου έκανε τρομερή εντύπωση, πέρα από την ευαισθησία του, την ανθρωπιά του, την διάθεση για προσφορά, μου έκανε εντύπωση ότι του ζήτησα, ας πούμε, υπολογιστές για το γραφείο των καθηγητών, του διευθυντή, του ζήτησα 4 υπολογιστές και ενώ δεν ήθελα, δεν το έκανα πολύ εύκολα το να το ζητήσω, μου λέει, μα γιατί μόνο 4? Θα πάρεις παραπάνω. Αμέσως άρχισε να στέλνει βιβλία ή εγκυκλοπαίδειες για τα παιδιά. Ενδιαφερόταν συνέχεια για το σχολείο που βέβαια φοίτησε και ο ίδιος στα μαθητικά του χρόνια, όπως και ο αδερφός του Διογέννης. Και κάποια στιγμή, λίγους μήνες μετά που ανέλαβα, με κάλεσε στην ΚΟ για να γνωριστούμε και από κοντά
και εκεί πραγματικά έδειξε ότι τον ενδιαφέρει πάρα πολύ το σχολείο και η νεολαία. Αποτέλεσμα αυτού ήταν και ο ένας από τους δύο σκοπούς του Ιδρύματος Λογαγού Φανουράκη, που είναι τα μεταπτυχιακά για τα παιδιά. Ήταν μια μεγάλη συγκίνηση για μένα και νομίζω ότι ήταν και μόνο το γεγονός ότι είχα αναλάβει ένα σχολείο στο οποίο φοίτησε ο Σωκράτης και ο Διογέννης, ήταν μια μεγάλη ευθύνη και μια μεγάλη τιμή για μένα. Για τον Σωκράτη τα περισσότερα τα άμαθα από τη μητέρα μου μέχρι που το γνώρισα κι εγώ ο ίδιος. Κατά τη διάρκεια της συνεργασίας μας μου έλεγε διάφορες ιστορίες σχετικά με την Αφρική. Τον είχε πάρει κάποιος γνωστός, τον οποίο γνώρισε κατά τη διάρκεια που ήταν στη Θεσσαλονίκη σαν οδοντίατρος. Του υποσχέθηκε ορισμένα πράγματα, πράγματι πήγε στην Αφρική. Υπήρχε μεγάλη ζήτηση από ιατρικές υπηρεσίες, άνοιξε ιατρείο, το ιατρείο του ήταν επιτυχημένο, οι πελάτες, όπως μου έλεγε ο ίδιος, ήταν όλη η ανωτέρα τάξη της περιοχής εκεί πέρα, στο Λεόπορτβιλ, πώς το λέγανε εκεί, το οποίο ήταν κάτω από το Βελγικό Κονγκό, ήταν χτίση του Βελγικού Κονγκού. Έκανε πάρα πολλά ταξίδια στο Βέλγιο, διότι όλες οι συναλλαγές του ήταν με το Βέλγιο, και κάποια στιγμή σκέφτηκε ότι υπήρχε ανάγκη να δημιουργήσει στις περιοχές εκεί φαρμακαποθήκη, η οποία δεν υπήρχε. Και πράγματι ήρθε σε επαφή με το Βέλγιο, με μεγάλες φαρμακαποθήκες, επήρε την εντολή, δημιούργησε σε πολλά σημεία της περιοχής εκεί φαρμακαποθήκες, οι οποίες φαρμακαποθήκες απεδείχθησαν ήταν πάρα πολύ επικερδείς. Και με τον τρόπο αυτό, όπως μου έλεγε, δημιούργησε αρκετά χρήματα. Κατά τη διάρκεια εκεί της παραμονής του και λόγω των υπηρεσιών τις οποίες προσέφερε στην περιοχή εκεί πέρα, η Κύπρος τον ανεκήρυξε σε επιτίμο πρόξενο της Κύπρου, λόγω του ότι στην περιοχή εκεί υπήρχαν πολλοί Κύπροι μετανάστες και τους οποίους είχε βοηθήσει πάρα πολύ, και εξαιτίας αυτού του γεγονότος ονομάστηκε επίτιμος πρόξενος της Κύπρου. Η αγάπη του για τη Χάλκη ήταν πάρα πολύ έντονη, απόδειξη ότι φρόντισε με 1002 δυσκολίες, δημιούργησε το Ίδρυμα, το οποίο Ίδρυμα πρωταρχικός του σκοπός ήταν να βοηθήσει τη Χάλκη και κατά δεύτερο λόγο και την ΚΟ, η οποία βέβαια ήταν ο τόπος που έχει δραστηριοποιηθεί. Κατά τη διάρκεια της ζωής του ξέρω πάρα πολύ καλά ότι εφρόντιζε με κάθε δυνατόν τρόπο, προτού γίνει ακόμα το Ίδρυμα, αρκετούς από τη Χάλκη και ειδικά ορισμένους συμμαθητές του, τους οποίους πάντοτε φρόντιζε με οποιοδήποτε τρόπο. Σκοπός το οποίο ίδρυσε το Ίδρυμα, ένας από τους σκοπούς που ίδρυσε το Ίδρυμα, ήταν να βοηθήσει αφενός μεν τα παιδιά από τη Χάλκη, τα οποία θέλουν να παρακολουθήσουν ανώτερες σπουδές, και αφετέρου τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν την οικονομική άνεση για να ανταποκριθούν σε ανάγκες της ηλικίας τους. 2 φορές, 2 χρονιές, δεν θυμάμαι ακριβώς αν ήταν το 2006 ή το 2007, με έστειλε εμένα μαζί με 2 τεχνικούς, και οι οποίοι είχαμε εντολή να αποκαταστήσουμε μία βλάβη που υπήρχε στο σχολείο από τα καραμίδια και έβαζε νερό. Επίσης ξέρω ότι επανειλημμένος είχε βοηθήσει τις ανάγκες του σχολείου με ηλεκτρονικό εξοπλισμό και με καθίσματα, γραφεία και γενικά οτιδήποτε ανάγκη είχε το σχολείο, ποτέ δεν είχε αρνηθεί να ανταποκριθεί.
είδαμε όταν ήταν πια αξιωματικός και είχε έρθει εδώ στη Χαλκιδό στον πόλεμο και τον είδα έξω από το κουρείο που είχε ο Ζήσιμος. Εγώ τον είδα 2 φορές στο Ήταν ωραίος νέος. Δεν υπήρχε άλλο άντρα σαν κι αυτό. Και καθόμασταν εμείς μικροί που είμαστε πιο μικροί και τον εβλέπαμε. Τέτοιον άντρα δεν έχω ξαναδεί όσο χρόνο είμαι Βαγγέλη. Ωραίος άντρας. Τέτοιον άντρα δεν έχω ξαναδεί. Νέος, ωραίος. Ήμασταν στο χορέο. Στο χορέο μια φορά, τα γράφεις αυτά. Ναι, ήμασταν που λέει στο χορέο και κόβαμε ελιές Παναγιάς. Και ήταν αυτός εκεί πέρα. Είσαι τουλάχιστον απάνω και στο σχολείο μπροστά, είχε 500 άτομα. Πού πιάνει η χαρτί, κύριε Βαγγέλη, πού πιάνει ο κόσμος στις κάρτες. Πού πιάνει ο κόσμος στις κάρτες. Και έστηκε και πέρασε και πάνω. Ο μισός, από τη μέση και πάνω. Τέτοιον άντρα δεν έχω ξαναδεί τα μάτια μου. Ωραίος νέος, ωραίος νέος. Ο Διογέννης ο Φανουράκης ήταν εδώ κρυμμένος 3 μήνες. Τον είχαν φυλάξει οι Χαλκίδες και τον τροφοδοτούσαν. Λοιπόν, για μια στιγμή φανερώθηκε. Και ο Διογέννης εκρύφτηκε στο σπίτι σας. Πήγαινε στο σπίτι σας και έβλεπε τώρα αυτός από τα φιλιστρίνια, τον κόσμο που τον μαζέψανε κάτω τον κόσμο όλο και καμιά 15 στήσαν τους έξω στο μουράγιο και πήγαινε ένας με το πολυβόλο και ήταν έτοιμος. Εάν δεν παρουσιαστεί, εν τω μεταξύ έδωσαν τις ξαδέρφες του το πιστόλι του, αυτή που το φόντισε έπεσε στο να είναι καλά μπροστά. Είδαν τον Γερμανοί, επιστοποιήσαν πλέον ότι πράγματι υπάρχει. Ότι ήταν Εγγλέζος. Ναι, ότι υπήρχε Εγγλέζικος αυτός στη Σιόλη, στη Χάλκη. Ναι, και αυτός τα βλέπε όλα, σου λέει, για μένα είναι τώρα όλος αυτός ο κόσμος. Για μένα είναι αυτός ο κόσμος και κινδυνεύει. Λοιπόν, και βγήκε από το σπίτι σας και έρχεται εκεί που είναι τώρα που κάθεται ο Εγγλέζος. Εκεί τον εμπρολάβει. Ο άλλος ήταν πάνω στο ώμα και τον πυροβότη του ρίξε τη ζώνη του. Είχε μια ζωστήρα και ήταν γεμάτη αυτά. Του πέταξε κάτι αυτά, αλλά αυτό δεν τα λάβαινε υπόψη του καθόλου. Από κάτω ακριβώς ήταν το σπίτι της γιαγιάς του, της μάνας του. Και αλλά ζούσε ακόμα. Και όταν πήγαινε κοντά στη γιαγιά του, της λέει λοιπόν αυτό, λέει, πάει η γιαγιά το Διογεννάκη σου. Και έβαλε για να μην του δώσουν τη χαριστική βολή, ναι, έβαλε το μαντίλι στο στόμα του και έσκασε. Και έριξε και μπροστά του χερμομβίδα για να σκοτωθεί, για να μην του δώσουν τη χαριστική βολή αυτή. Πράγματι ο Διογέννης ήταν στο σπίτι της Αμαράντης φυλαγμένος. Όταν είδε όμως από το παράθυρο να συγκεντρώνονται οι Χαλκίτες κάτω στην πλατεία και να έχουν αραδιάσει προς την παραλία 14-16 άτομα έτοιμα, εάν δεν παρουσιαστεί ο Διογέννης θα τους σκότωνα και θα πέφτανε στη θάλασσα τα πτώματα. Και ο υπόλοιπος κόσμος ήταν συγκεντρωμένος εδώ στο ταχυδρομείο από κάτω, έτοιμα τα οπλοπολιβόλα να αρχίσουν τις ρηπές κατά του κόσμου. Βλέποντας ο Διογέννης αυτή την κατάσταση, αναγκάζεται και παρουσιάζεται και αρχίζουν αυτοί που φυλάγανε πάνω από το βουνό
τον πυροβολισμό, τον τραυματίσανε και έτρεξε, πήγε, πρόλαβε και πήγε στη γιαγιά του κοντά και εκεί ξεψύχησε. Ήταν κρυμμένος στο σπίτι της Σαμαράνης πάνω. Κατεβαίνοντας από αυτό που πήρανε χαμπάρι από τους Μήλους και ρίξανε το σινιάλο, πήγε κατευθείαν να πούμε εκεί. Οι Γερμανοί κατεβήκανε του Αγιανιού, οι Γερμανοί να πιάσουν. Μόλις πέταξε τον πιστόλι αυτός, το πορτοφόλι του, πέταξε το πορτοφόλι, αλλά δεν εισήψαν να το πιάσουν πολλά, μόνο τον κυνηγούσανε. Και ρίξανε στην βομβίδα, η οποία έσκασε πάνω στον τοίχο, δεν τον χτυπήσανε, έρχεται στο σπίτι. Μπαίνει μέσα, πετά τη ζώνη που είχε και την έβαλε, την έδωσε της γιαγιάς του. Και την έβαλε, την έκρυψε βέβαια. Και μετά παίρνει και πέφτει ανάσχελα και βάζει μια μαντίλα στο στόμα, γιατί ζούσαν ακόμα δηλαδή, για να μην τον πιάσουν οι Γερμανοί. Μετά έρχονται οι μεγάλοι, να πούμε, οι Γερμανοί κάτω. Και το μόνο που έκουσα από ένα Έλληνας ήταν αυτός ο Λεωνίδας, λεγόταν αυτός. Αυτός ήταν στα 30 εκεί, αλλά τώρα θα είναι πεθαμένος. Αυτός είπε ελληνικά, που είπε ο Σαμαράτης, λέει, δεν έπρεπε να τον σκοτώσουμε αυτόν τον άνθρωπο. Χαιρετήσαν κανονικά όταν τον αυτό. Που είχε πέρα βέβαια, τον τιμάσανε και τον πήραν και τον θάψανε. Αυτός ήταν ο Διογέννης. Εκεί που φύτρωνε φλισκούνι κι αγριαμέντα και έβγαζε γη το πρώτο της κυκλάμινο, τώρα χωριάτες παζαρεύουν τα τσιμέντα και τα πουλιά πέφτουν νεκρά στην ύψη καμίνο. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Κοιμήσου Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι